LPGR και θέλω να σας πω για ποιο λόγο κάνω αυτό το special βίντεο όπως είδατε σε αυτό το description. Λοιπόν, η LPS Greek Songs, η οποία πάω στοίχημα βλέπει το βίντεο μου τώρα, κάνει ένα διαγωνισμό ζωγραφικής να ζωγραφίσουμε ένα ζωάκι το σοδάκι από τη σειρά της Δίδυμοι Εχθροί. Και ήθελα και εγώ να συμμετέχω σε αυτό το διαγωνισμό, έχω κάνει ακόμα και σχόλιο, γι' αυτό όπως υποσχέθηκα έκανα τη ζωγραφιά. Ελάτε να τη δούμε. Εδώ είναι η ζωγραφιά μου. Ο μόνος λόγος γιατί επέλεξα αυτό το ζωάκι είναι επειδή ο φίλος μου εδώ, ο Μπρούνο, με βοήθησε. Κότα, τρέχει στην κάμερα, τέλος πάντων, στη ζωγραφιά. Λοιπόν, μην μου σχολιάσετε τώρα στο σχόλιο ότι ζωγραφίζω χάλια ή κάτι τέτοιο ή ότι ζωγραφίζω ωραία, γιατί δεν πολύ πετυχαίνω τα ζώα. Αλλά μπορεί και να κατάφερα να πέτυχα το τέτοιο αυτό το ζώο. Λοιπόν, έχω κάνει και λίγα σβησιματάκια, sorry, επειδή δεν είμαι καλή στη σπατούσα, ήθελα να τον ποζάρω λίγο. Έχω βάλει το username. Και όπως βλέπετε, μη σχολιάζετε και ότι χρωματίζω χάλια. Κοιτάξτε. Επειδή δεν χρωματίζω ωραία όπως είχα πει πριν. LPS Songs, αν με βλέπεις τώρα, επειδή πάω στοίχημα ότι με βλέπεις, ελπίζω να σ' αρέσει η ζωγραφιά και σε άλλους που με βλέπουν ή που θα συμμετέχουν στο διαγωνισμό, καλή σας τύχη και ξέρω ότι θα ξεπεράσετε τη ζωγραφιά μου. Και αν σας αρέσει η ζωγραφιά μου, επειδή έχω κάνει εκατοντάδες ζωγραφιές, αλλά περισσότερα με ανθρώπους, ελπίζω να σχολιάσετε τώρα. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, γίνετε συνδρομητής και σχολιάστε τις γνώμες σας για το channel. Bye!